Υπολογίζεται ότι περίπου 35.500.000 ενήλικες στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής πάσχουν από νεφρική νόσο. Οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν καν ότι την έχουν. Ο Δόκτωρ Τζόσεφ Βασαλότη, επικεφαλής ιατρικός σύμβουλος του Εθνικού Ιδρύματος Νεφρών, εξηγεί: υπάρχουν αρκετά σωματικά σημάδια που δείχνουν νεφρική νόσο, αλλά συχνά οι άνθρωποι τα αποδίδουν σε άλλες καταστάσεις. Συνήθως τα συμπτώματα εμφανίζονται στα πολύ προχωρημένα στάδια, όταν οι νεφροί πια υπολειτουργούν ή όταν υπάρχει μεγάλη ποσότητα πρωτεΐνης στα ούρα. Αυτός είναι και ο λόγος που μόνο το 10% των ατόμων με χρόνια νεφρική νόσο γνωρίζουν ότι πάσχουν από αυτήν. Αν και ο μόνος σίγουρος τρόπος για να μάθετε αν έχετε νεφρική νόσο είναι να κάνετε εξετάσεις, υπάρχουν κάποια σημάδια που αξίζει να προσέξετε. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Πρώτο σημάδι: λιγότερη ενέργεια ή δυσκολία στη συγκέντρωση. Όταν η λειτουργία των νεφρών μειώνεται σημαντικά, συσσωρεύονται στο αίμα τοξίνες και άχρηστες ουσίες. Αυτό μπορεί να προκαλέσει κόπωση, αδυναμία και δυσκολία στη συγκέντρωση. Ένα ακόμη συχνό πρόβλημα είναι η ανεμία, που εμφανίζεται σε άτομα με νεφρική νόσο και οδηγεί σε έντονη κούραση και αίσθημα εξάντλησης. Δεύτερο σημάδι: δυσκολία στον ύπνο. Όταν οι νεφροί δεν φιλτράρουν σωστά, οι τοξίνες παραμένουν στο αίμα αντί να αποβάλλονται με τα ούρα. Αυτό μπορεί να προκαλέσει δυσκολία στον ύπνο και αίσθημα ανησυχίας. Υπάρχει επίσης σύνδεση ανάμεσα στην παχυσαρκία και τη χρόνια νεφρική νόσο, ενώ η υπνική άπνοια εμφανίζεται πιο συχνά σε άτομα με νεφρικά προβλήματα σε σχέση με τον γενικό πληθυσμό. Τρίτο σημάδι: ξηρότητα και φαγούρα στο δέρμα. Οι υγιείς νεφροί κάνουν πολλές σημαντικές δουλειές. Απομακρύνουν άχρηστες ουσίες και περιττά υγρά από το σώμα. Βοηθούν στη δημιουργία ερυθρών αιμοσφαιρίων, κρατούν τα οστά δυνατά και ρυθμίζουν την ισορροπία των μετάλλων στο αίμα. Όταν οι νεφροί δεν λειτουργούν σωστά, αυτή η ισορροπία διαταράσσεται. Έτσι, μπορεί να εμφανιστεί ξηρό και φαγουριστό δέρμα, που συχνά είναι σημάδι διαταραχής των μετάλλων και των οστών. Μια κατάσταση που συνοδεύει τα πιο προχωρημένα στάδια νεφρικής νόσου. Τέταρτο σημάδι: συχνουρία. Αν νιώθετε την ανάγκη να ουρείτε πιο συχνά, ειδικά τη νύχτα, αυτό μπορεί να είναι σημάδι νεφρικής νόσου. Όταν τα φίλτρα των νεφρών έχουν υποστεί βλάβη, αυξάνεται η τάση για ούρηση. Βέβαια, η συχνουρία μπορεί να οφείλεται και σε άλλες καταστάσεις όπως ουρολίμωξη ή διόγκωση του προστάτη στους άνδρες. Πέμπτο σημάδι: αίμα στα ούρα. Οι υγιείς νεφροί συγκρατούν τα αιμοσφαίρια μέσα στο σώμα, ενώ φιλτράρουν τις άχρηστες ουσίες για να δημιουργηθεί το ούρο. Όταν όμως τα φίλτρα των νεφρών έχουν υποστεί βλάβη, τα αιμοσφαίρια μπορεί να διαρρεύσουν και να εμφανιστούν στα ούρα. Η παρουσία αίματος στα ούρα μπορεί να είναι σημάδι νεφρικής νόσου, αλλά μπορεί επίσης να υποδηλώνει όγκους, πέτρες στα νεφρά ή ουρολίμωξη. Έκτο σημάδι: αφρόδη ούρα. Αν παρατηρείτε υπερβολικές φυσαλίδες στα ούρα σας, ειδικά όταν χρειάζεται να τραβήξετε το καζανάκι αρκετές φορές για να φύγουν, αυτό μπορεί να δείχνει την παρουσία πρωτεΐνης στα ούρα. Η αφρόδης υφή μοιάζει με τον αφρό που βλέπουμε όταν χτυπάμε αυγά, καθώς η πιο συνηθισμένη πρωτεΐνη που εμφανίζεται στα ούρα, η αλβουμίνη, είναι η ίδια πρωτεΐνη που υπάρχει και στα αυγά. Έβδομο σημάδι: επίμονο πρίξιμο γύρω από τα μάτια. Η παρουσία πρωτεΐνης στα ούρα είναι ένα από τα πρώιμα σημάδια ότι τα φίλτρα των νεφρών έχουν υποστεί βλάβη, επιτρέποντας την πρωτεΐνη να διαρρέει αντί να παραμένει στο σώμα. Αυτό το πρίξιμο γύρω από τα μάτια μπορεί να οφείλεται στο γεγονός ότι οι νεφροί χάνουν μεγάλες ποσότητες πρωτεΐνης μέσω των ούρων αντί να τις συγκρατούν εκεί που χρειάζεται. 8ο σημάδι: πρισμένη αστράγαλη και πόδια. Η μειωμένη λειτουργία των νεφρών μπορεί να οδηγήσει σε κατακράτηση νατρίου, αλατιού, με αποτέλεσμα να εμφανίζεται πρίξιμο στα πόδια και στους αστραγάλους. Το πρίξιμο στα κάτω άκρα μπορεί επίσης να είναι σημάδι καρδιοπάθειας, υπατικής νόσου ή χρόνιων προβλημάτων στις φλέβες των ποδιών. 9ο σημάδι: μειωμένη όρεξη.
Η απώλεια όρεξης είναι ένα πολύ γενικό σύμπτωμα, αλλά μπορεί να σχετίζεται με την νεφρική νόσο. Όταν οι νεφροί δεν λειτουργούν σωστά, συσσωρεύονται στο αίμα τοξίνες και άχρηστες ουσίες, κάτι που μπορεί να οδηγήσει σε μειωμένη διάθεση για φαγητό. 10ο σημάδι, μυϊκές κράμπες. Οι ανισορροπίες στους ηλεκτρολίτες μπορεί να προκύψουν όταν η λειτουργία των νεφρών είναι μειωμένη. Για παράδειγμα, χαμηλά επίπεδα ασβεστίου και ανεπαρκής έλεγχος του φωσφόρου μπορούν να οδηγήσουν σε μυϊκές κράμπες και σπασμούς. Σημαντικό. Αν ανήκετε σε ομάδα υψηλού κινδύνου λόγω υψηλής αρτηριακής πίεσης, σαχαρώδη διαβήτη, οικογενειακού ιστορικού νευρικής ανεπάρκειας ή αν είστε άνω των 60 ετών, είναι σημαντικό να κάνετε ετήσιο έλεγχο για νεφρική νόσο. Στο κανάλι μας θα βρείτε αναλυτικά βίντεο για τα νεφρά. Οι σχετικοί σύνδεσμοι βρίσκονται στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Εν τω μεταξύ, δείτε ένα μικρό απόσπασμα.